Thank you, Harold. Thank you all. To close our conference today, we will have a brief introduction to, while they set up the stage, and a special youth musical performance by El Sistema Greece. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Αγγελική Γεωργοκώστα και βρίσκομαι σήμερα εκπροσωπώντας το El Sistema Greece. Θα πάρουμε 5 λεπτά μόνο για να μιλήσουμε κι εμείς για τη συμβολή των τεχνών και ειδικά της μουσικής στην ψυχική υγεία και μετά ακολουθεί μουσική παράσταση από το Σύνολο Πνευστών και Κρουστών του οργανισμού μας, Decibel Collective. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσουμε την Πρωτοβουλία για την Ψυχική Υγεία Παιδιών και Εφήβων και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για αυτή τη τιμητική πρόσκληση. Ευχαριστούμε το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για τη φιλοξενία. Είναι πάντα μεγάλη μας χαρά να βρισκόμαστε εδώ. Το El Sistema Greece ξεκίνησε τη δράση του το 2016 με την πεποίθηση ότι η μουσική μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στην κοινωνική ένταξη παιδιών και εφήβων. Η φιλοσοφία μας είναι εμπνευσμένη από το El Sistema της Βενεζουέλας, ένα πρόγραμμα που τρέχει εδώ και 50 χρόνια, έχει αναγνωριστεί διεθνώς για την αποτελεσματικότητά του και έχει εμπνεύσει τη δημιουργία πάνω από 75 προγραμμάτων σε όλο τον κόσμο που χρησιμοποιούν τη μουσική ως εργαλείο κοινωνικής αλλαγής. Η δράση μας επικεντρώνεται στην προσφορά ενός εντελώς δωρεάν προγράμματος μουσικής εκπαίδευσης και την διαμόρφωση μιας μεγάλης αλλά ενωμένης συμπεριληπτικής κοινότητας που αγκαλιάζει τη διαφορετικότητα. Από την ίδρυσή μας, 3.500 παιδιά, νέοι και νέες ηλικίας 5 έως 26 ετών έχουν επωφεληθεί από τις δράσεις μας, αφήνοντας ένα διαρκές αποτύπωμα στις οικογένειες και τις κοινότητές τους. Μέσα από ομαδικά μαθήματα μουσικής, μουσικά σύνολα, ορχήστρες και χοροδίες, δημιουργούμε κοινότητες παιδιών και νέων από διαφορετικά κοινωνικά και πολιτισμικά περιβάλλοντα. Οι δράσεις μας υλοποιούνται σε μόνιμη βάση σε δομές προσφύγων, ετούτων άσυλο και ασυνόδευτων ανηλίκων, καθώς και σε κέντρα δημιουργικής απασχόλησης. Παράλληλα, η κύρια τοποθεσία μας βρίσκεται στην Κυψέλη, μία από τις πιο πολυπολιτισμικές γειτονιές της Αθήνας. Μέσα από τη συλλογική διαδικασία της μουσικής εκμάθησης, ο στόχος μας δεν είναι απλώς να μάθουν τα παιδιά μουσική. Θέλουμε να ενισχύσουμε την αυτοπεποίθησή τους, την κριτική τους σκέψη και τη δημιουργικότητά τους, ώστε να ενδυναμωθούν και να εξελιχθούν σε ενεργούς πολίτες. Ικανούς όχι μόνο να διαμορφώνουν το δικό τους μέλλον, αλλά και να συνεισφέρουν στις οικογένειες και στις κοινότητές τους. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι σύμφωνα και με το World Economic Forum, κάποιες από τις πιο σημαντικές δεξιότητες, οι οποίες συζητήθηκαν πολύ σήμερα, για το μέλλον είναι η κριτική σκέψη, η ενεργητική μάθηση, η δημιουργικότητα, η αυθεντικότητα, η πρωτοβουλία, η κοινωνική επιρροή και η προσαρμοστικότητα. Θα συμφωνήσουμε όλοι πως η ανάπτυξη αυτών των δεξιοτήτων είναι απαραίτητη για τους νέους και τις νέες σήμερα. Τόσο για την προσωπική τους εξέλιξη, όσο και για να μπορέσουν να πλοηγηθούν στις προσκλήσεις της σύγχρονης εποχής. Αρκετές από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουν σήμερα τα παιδιά έχουν υποθεί και τις αβιώνουμε και εμείς καθημερινά μαζί με τους μαθητές μας. Υπάρχουν αυξημένα ποσοστά άγχους, διαταραχών, καθώς και αυξημένη πίεση από το εκπαιδευτικό σύστημα και τις πολλαπλές κοινωνικές απαιτήσεις. Πολλά παιδιά, λόγω οικονομικών δυσκολιών ή άλλων οικογενειακών ή κοινωνικών παραγόντων, ακόμα δεν έχουν ίση πρόσβαση στην εκπαίδευση. Ειδικότερα οι ομάδες με τις οποίες δουλεύουμε εμείς, που πρόκειται για παιδιά προσφύγων και μεταναστών, υφίστανται διακρίσεις και κοινωνικό αποκλεισμό και ψυχολογικά τραύματα. Σε κάθε περίπτωση, η παιδική και η εφηβική ηλικία είναι καθοριστικές περίοδοι ανάπτυξης, γεμάτες προκλήσεις και συναισθηματικές μεταβολές. Τα παιδιά και οι έφηβοι, ανεξαρτήτως κοινωνικού υπόβαθρου, βιώνουν άγχος και πίεση, λόγω πολλών παραγόντων που επηρεάζουν τη συναισθηματική τους ευημερία και την ψυχική υγεία. Μπορεί η μουσική, ωστόσο, να συμβάλλει σε όλα αυτά τα ζητήματα? Ένας οργανισμός μόνος του δεν μπορεί να δώσει τη λύση. Ωστόσο, υπάρχουν πολλές έρευνες που αποδεικνύουν πως ναι, η μουσική εκπαίδευση ειδικά και όταν σε αυτή συμβαίνει σε ένα ασφαλές περιβάλλον, μπορεί να διαδραματίσει καθοριστικό ρόλο. Τα τελευταία χρόνια, η σημασία της τέχνης στην εκπαίδευση και την ευημερία των παιδιών κερδίζει συνεχώς έδαφος. Σε αυτό το πνεύμα, συνεχώς ενισχύεται και το παγκόσμιο κίνημα
το παγκόσμιο κίνημα του Artivism, το οποίο προβάλλει την τέχνη όχι μόνο ως μέσο ψυχαγωγίας, αλλά και ως εργαλείο κοινωνικής αλλαγής, ενίσχυσης της συναισθηματικής ανθεκτικότητας και τελικά του ακτιβισμού. Υπάρχει ωστόσο και η Σχολή της Μουσικής Εκπαίδευσης, την οποία βιώνουμε ειδικά στη Δύση, που εστιάζει συχνά στην ατομική διάκριση, τον ανταγωνισμό, πράγματα τα οποία μπορούν να επηρεάσουν την αυτοεκτίμηση των παιδιών. Εμείς, στο El Sistema Gris, εφαρμόζουμε ένα εκπαιδευτικό μοντέλο, όπου η μουσική λειτουργεί ως μέσο δημιουργικότητας, κοινωνικής ένταξης και συναισθηματικής ευημερίας. Μέσα από τα ομαδικά μαθήματα δημιουργούμε μια κοινότητα ισότητας και συμπερίληψης, όπου συμμετέχουν ενεργά όχι μόνο τα παιδιά, αλλά και οι γονείς, οι φροντιστές και η ευρύτερη κοινωνία. Επιπλέον, δίνουμε μεγάλη έμφαση στη διοργάνωση συναυλιών και εκδηλώσεων, προκειμένου να γιορτάσουμε μαζί με τους γονείς και τους κηδεμόνους την πρόοδο και τη συλλογική προσπάθεια των παιδιών. Οι συναυλίες του El Sistema Gris αποτελούν ευκαιρία για τη συνάντηση όλων των κοινοτήτων που εκπροσωπούν τα παιδιά και μας γεμίζουν όλους με υπερηφάνεια. Κάτι τέτοιες στιγμές επιβεβαιώνεται η σημασία της μουσικής στη ζωή των μαθητών μας, θέλοντας να αναδείξουμε λοιπόν τη συμβολή της μουσικής και τον εντοπιτικό ρόλο της κοινωνίας, μας ενδιαφέρει να καταγράψουμε και να επικυρώσουμε την επίδραση του έργου μας. Γι' αυτό το λόγο ενισχύουμε διαρκώς τη συνεργασία μας με άλλους οργανισμούς και επαγγελματίες από τον τομέα της κοινωνιολογίας, της εκπαίδευσης και της ψυχικής υγείας. Μέχρι τώρα, έρευνά μας δείχνει ότι η μουσική συμβάλλει ουσιαστικά στην κοινωνικο-συναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών. Έχουμε πραγματοποιήσει έρευνες εσωτερικά στο El Sistema Gris και είναι κάτι το οποίο γενικά θέλουμε να εξελίξουμε πάρα πολύ και δουλεύουμε πάρα πολύ. Θα αναφέρω ενδεικτικά ορισμένα ποσοστά. 60% των μαθητών μας έχει δείξει ότι παρουσιάζει βελτίωση στη συγκέντρωση. 60% επίσης αναφέρει αύξηση της αυτοπεποίθησης. 80% αναφέρει ότι μπορεί να αναγνωρίσει και να διαχειριστεί καλύτερα τα συναισθήματά του. Και ένα 45% ανέφερε βελτιωμένες ικανότητες στη συνεργασία και στην επικοινωνία. Τέλος, 85% των οικογενειών παρατήρησε θετικές αλλαγές στις σχέσεις τους, ενώ οι συναυλίες και εκδηλώσεις μας δημιουργούν ευκαιρίες για ουσιαστική κοινοτική αλληλεπίδραση. Αυτά από μένα. Θα θέλαμε πολύ να ενισχύσουμε, όπως υπόθηκε και από τους προηγούμενους ομιλητές, το να έχουμε μετρήσιμα στοιχεία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη δουλειά που κάνουμε και θέλουμε να σας καλέσουμε να έρθετε μαζί μας, να δουλέψουμε μαζί για να τα δημιουργήσουμε αυτά τα στοιχεία και να δημιουργήσουμε και μεγαλύτερο αντίκτυπο για τη δουλειά μας. Τώρα, με πολύ χαρά, καλωσορίζουμε στη σκηνή του Decibel Collective, ένα σύνολο κρουστών και πνευστών που δημιουργήθηκε από τους μαθητές μας. Έχουν βρει οι ίδιοι τον τίτλο του και οι ίδιοι το έχουν φτιάξει. Και θα είναι μαζί με τη μαέστρο τους, Κωνσταντίνα Βεντούρη Ρούσου. Χαίρετε και από μένα. Χαίρετε. Λοιπόν, χαίρετε και από μένα. Είμαστε το σύνολο των πνευστών και κρουστών του El Sistema Gris Decibel Collective. Έχουμε ετοιμάσει ένα σύντομο πρόγραμμα 5 κομματιών που είναι γενικά αρκετά γνωστά στα αυτιά όλων. Θα ξεκινήσουμε από το κανόνα του Πάχεμπελ. Είναι ένα πολύ γνωστό κομμάτι, μια πολύ γνωστή μελωδία. Ξεκινάει ουσιαστικά από τα μπάσα που υπάρχει μια σταθερή μελωδία
και σιγά σιγά μπαίνουν και τα άλλα υπόλοιπα όργανα στην ίδια μελωδία. Θα συνεχίσουμε με το Tempest March του Beethoven. Είναι ένα έργο που γράφτηκε για ένα θεατρικό έργο, «Τα Ερείπια των Αθηνών». Είναι βασισμένο σε ένα ρυθμό εμβατηριακό, το οποίο είναι αναγνωρίσιμο από την αρχή έως το τέλος.
σας παίξουμε είναι επίσης μια πολύ γνωστή μελωδία. Είναι μια ταραντέλα από την Ιταλία. Ταραντέλα ουσιαστικά είναι από μια πόλη που λέγεται Ταράντο στην Ιταλία, αλλά παρόλα αυτά πολλές φορές αυτό τον χορό τον χρησιμοποιούσαν και καλά για να διώξουν το θανατηφόρο τσίπημα της ταραντούλας. Και έλεγαν ότι όσο πιο δυνατά και έντονα χορέψει, τόσο πιο εύκολα θα φύγει το δηλητήριο. Το επόμενο κομμάτι είναι πάρα πολύ γνωστό σε όλους επίσης. Είναι φερμένο από την Ελλάδα. Είναι η λεγόμενη Μισιρλού που όλοι ξέρουμε. Μισιρλή σημαίνει Αιγύπτια, οπότε είναι ένα κομμάτι που έχει πολλά ανατολικά χαρακτηριστικά. Παρ' όλα αυτά είναι ένα παλιό ελληνικό ρεμπέτικο τραγούδι.
κομμάτι μπορεί να χτυπάτε και παλαμάκια, όπως σας βγει. Είναι το πολύ γνωστό Κανκάν, που είναι ένας χορός του Offenbach, γραμμένο για μια όπερα μπούφα που λέγεται Ορφέας στον Άδη. Δεν χρειάζεται να πω κάτι γι' αυτό, είναι πάρα πολύ γνωστό. Thank you. Thank you, Elsesema. Thank you all for joining us today, for being with us all day. Again, thank you to the Stavros Niarchos Foundation for making all of this possible. And we hope you'll join us on the terrace for refreshments to close the day together. Thank you. Thank you.